ξεκινήσαμε με την ιστορία και με αντιπαράθεση το πρωί μεταξύ άλλων διαφορετικών απόψεων, κυρίας Καγκούρη και κυρίου Ολυμπιζάτου. Μετά περάσαμε στην σύνδεση της αρχαίας ιστορίας με τη σύγχρονη, με την Παλμύρα. Είχαμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εισήγηση για τον Πλάτωνα και τις μεταφράσεις του. Το θέμα της μετάφρασης αναδείχθηκε και στην προηγούμενη συζήτηση μεταξύ του μεταφραστή και του ψυχαναλυτή. Και κάτι ξεχνάω από τις ωραίες παρουσιάσεις. Α, ο Βαλτινός, αυτό λέμε, δεν ήρθε, αλλά οι αντικαταστάτες του δημιούργησαν μια πολύ ζωντανή συζήτηση για τη σχέση προφορικότητας και λογοτεχνίας, που είναι ένα άλλο θέμα που διατρέχει όλα τα τεκτενόμενα. Και τώρα θα κλείσουμε ποιητικά, ανάλαφρα. Έχουμε κοντά μας την Χριστίνα Αγγελοπούλου Μυριβίλη, που θα μας πει δύο λόγια για την... Δύο λόγια είπε εκείνη τι θέλει να πει, μπορεί να πει και χίλια αν θέλει. Για την επικαιρότητα του Μυριβίλη σήμερα, τις μεταφράσεις του, τις θεατρικές παραστάσεις, καθώς πολλές ομάδες νέων από δική τους πρωτοβουλία έρχονται και η Χριστίνα παρακολουθεί πάρα πολύ το έργο της κληρονομιάς της. Έχουμε τον Στρατή Πανούριο, ο οποίος είναι σκηνοθέτης και ηθοποιός, τον ξέρετε, που τον έχουμε ακούσει... Μυτιλινιός. Τον έχουμε ακούσει να διαβάνα... Έχουμε δει ολόκληρη την παράσταση που σκηνοθέτησε εκείνος και έπαιξε του τραγουδιού της Γης. Δεν θα πω τίποτα, γιατί ήταν οι δυο τους και θα τους απολαύσετε, δεν χρειάζονται σχόλια. Και η κυρία Βαχλιώτη. Η κυρία Βαχλιώτη, την οποία επίσης απολαύσαμε επί δύο ώρες και να διαβάζει τη διασκευή του Βασίλη του Αρβανίτη για τον κινηματογράφο. Και δεν καταλάβαμε, δεν κουνηθήκαμε σε κατάσταση τρανς. Συγγνώμη, δεν σας αναγνώριζα, γιατί καθόμουν μακριά την άλλη φορά. Είχε και το μαλλί, το είχαμε ρετρό, τώρα το μοντερνοποιήσαμε. Ήταν μαλλί Αρβανίτη. Οπότε σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ και όλους εσάς με τους οποίους κλείνουμε αυτή την καταπληκτική μέρα του βιβλίου. Εμείς ευχαριστούμε. Το best seller μας, η σχεδία. Εγώ ευχαριστώ. Τέλειωσε, πουλήθηκε. Λοιπόν, να σας καλησπέρισω και εγώ με τη σειρά μου. Εγώ είμαι η γονή του Στρατή Μυριβίλη, είμαι η κόρη της κόρης του, της δεύτερης, της Ρωσούλας. Είχα τη χαρά και την τύχη και την ευλογία, θα έλεγα, να τον ζήσω τον παππού μέχρι τα 12 μου χρόνια. Αυτό μου έδωσε μια μεγάλη κληρονομιά πνευματική μέσα μου. Δεν το καταλάβαινε όταν το μεγάλωνα βέβαια μαζί του, αλλά το κατάλαβα μεγαλώνοντας και ζώντας με την ανάμνησή του και με τα όλα αυτά τα οποία με έμαθε. Ήταν ο πρώτος ο οποίος μου έμαθε τέχνη, μουσική. Πηγαίναμε μαζί ήταν ο πρώτος με τον οποίο πήγα στη λυρική σκηνή. Ήταν ο παππούς ο οποίος μου έλεγε ένα παραμύθι το οποίο δεν τελείωσε ποτέ, όποτε με έβλεπε πήγαινα στο σπίτι του και συνέχισε να μου μιλάει και να μου λέει πού το έχουμε αφήσει Χριστίνα, το έχουμε αφήσει, εγώ ήταν το ξεθυμόμουν σαν παιδάκι, σηκώνομαι για να βλέπω και από τους από πίσω, συγγνώμη. Και εκεί που το είχα αφήσει εγώ με τη ζωντανή έτσι, ανάμνηση που είχα, το έπιανε ο παππούς και το συνέχισε. Αυτό το παραμύθι δεν τέλειωσε ποτέ. Με τον παππού περνάγαμε πάρα πολλά. Πολλές στιγμές κοντά, γιατί μέναμε και πολύ κοντά, ήταν και πολύ πολύ δεμένη οικογένεια. Τα καλοκαίρια στη Μυτιλίνη, στα βράχια της Παναγιάς Γοργόνας, μου μίλαγε για τους πρόσφυγες, για τους ανθρώπους, για τους αγρότες, για τους ψαράδες. Γενικά μου ενέπνεε κομμάτια από τον εαυτό του, από τη φιλοσοφία του και από την ψυχή του. Εγώ τώρα τα λέω όλα αυτά για να σας δώσω να καταλάβετε ότι αυτή τη στιγμή στην ηλικία που βρίσκομαι και εφόσον έχουν φύγει και όλοι οι γονείς τους και οι προηγούμενοι, είμαι υπεύθυνη και διαχειρίζομαι το έργο του, την κληρονομιά του. Και πάντοτε συγκινούμε πάρα πολύ όταν βλέπω, ειδικά τα τελευταία χρόνια, νέους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά εκστασιάζονται με το έργο του Μυριβίλη. Έρχονται, με βρίσκουν, μιλάνε, πηγαίνω σε σχολεία, μιλάω σε νέα παιδιά, σε σχολεία που υπάρχουν πολύ ιδιαίτεροι καθηγητές, οι οποίοι διοργανώνουν μικρές ομάδες λογοτεχνικές, οι οποίες ασχολούνται με το έργο του Μυριβίλη, γράφουν ποίηματα, εμπνέονται,
και συνειδητοποιώ πόσο επίκαιρος είναι και πόσο αγγίζει ακόμα την ψυχή όλων μας και ειδικά των ανθρώπων της σημερινής εποχής και πόσο επίκαιρα είναι τα θέματα με τα οποία ασχολήθηκε. Πέρσι, τέτοια εποχή, μια ομάδα νέων παιδιών από το Εθνικό Θέατρο και όχι μόνο από πειραματικές σχολές άλλες, οργάνωσαν μια μικρή ομάδα και ανέφασαν σε ένα θέατρο στην Αθήνα, στο Θέατρο Πόλη, μια πολύ ωραία παράσταση θεατρική, η οποία ήταν βασισμένη πάνω σε τρία διηγήματα του Μυριβίλη από το Πράσινο Βιβλίο. Αυτή η παράσταση είχε τεράστια επιτυχία και αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν, γιατί πήγαινα κάθε φορά, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ο νέος κόσμος ο οποίος ερχότανε και πόσο συγκινημένοι βγαίνανε, κλαίγανε, δηλαδή πόσο άγγιζε ο λόγος του 30 και πόσο επικοινωνείτο στη νεολαία του σήμερα και σε αυτή τη στιγμή. Επίσης η Ειρήνη Βαχλιώτη, η οποία είναι σκηνοθέτης βραβευμένη κιόλας, εδώ και 4 χρόνια με βρήκε κοντά. Ναι, κοντά. Με βρήκε και μου ζήτησε την άδεια να ασχοληθεί με τον Βασίλη τον Αρβανίτη, που είναι ένα αγαπημένο βιβλίο που ακούγεται και εμένα είναι πολύ. Και τώρα πλέον έχουμε στα χέρια μας ένα καταπληκτικό σενάριο, το οποίο είναι στην διαδικασία της παραγωγής. Και ελπίζουμε σε λίγο καιρό να δούμε και τον Βασίλη Αρβανίτη στις αίθουσες κινηματογραφικές. Ο Στρατής ο Πανούριος, ο οποίος είναι και αυτός ένας καινούριος φίλος μου, πάλι μέσα από το έργο του παππού, ο παππούς μας έχει φέρει όλους μαζί. Πόσα χρόνια είναι, 6-7 χρόνια, έχεις ασχοληθεί με, και εσύ με τα διηγήματα στην αρχή, αλλά τα τελευταία 3 χρόνια έχει πραγματικά νομίζω το τραγούδι της γης θα είναι σταθμός της στην καριέρα σου, Στρατή. Διότι το κάναμε πριν από 3 καλοκαίρια, μια περιοδία στα νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου, μια εκπληκτική εμπειρία που θα σας μιλήσει και ο Στρατής σε λίγο για αυτή. Και νομίζω ότι είναι αυτό που μας είπε ένας κύριος φεύγοντας, ότι παιδάκι μου ο παππού σου είχε άμεση σύνδεση και μου το έδειξε έτσι πραγματικά. Θα το ακούσετε και όσοι δεν το γνωρίζουν, είναι ένα ποιητικό, ένα πεζό ποίημα, το οποίο έχει όλη την πνευματικότητα του ιδίου του Μυριβίλη, αλλά ένα ύμνος για τη ζωή, τον έρωτα, τη φύση και την ύπαρξη. Αυτό το άλλο που θέλω να σας πω για να κλείσω, επειδή η Εύα μου ζήτησε να πω τι γίνεται με το Μυριβίλη τα τελευταία χρόνια, είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση σε ξένες εκδόσεις. Η ζωή εν τάφο έχει ήδη μεταφραστεί τα τελευταία 5 χρόνια στα αγγλικά, στα γαλλικά, στα ισπανικά, στα γερμανικά και τώρα υπογράψαμε με τον Κροάτι, με έναν Κροάτι μεταφραστή από το Ζάγκρεπ και ετοιμάζονται και 2 μεταφράσεις ιταλικές. Οπότε αυτά όλα εμένα προσωπικά, σαν εγγονή και σαν συνέχεια και τα παιδιά μου επίσης, μας αγγίζει πολύ, μας συγκινεί πολύ και μας δίνει μια μεγάλη έτσι, ελπίδα ότι ο παππούς θα παραμείνει και το κυριότερο είναι ότι αγγίζει τις ψυχές των ανθρώπων και αυτό είναι για μένα το βασικότερο. Τώρα, Ειρήνη, αν θες εσύ να πεις 2 λόγια για το... Δεν πω και εγώ 2 λόγια. Καταρχήν θα ευχαριστώ από αυτό που είπε η Χριστίνα, ότι φαίνεται ότι ο παππούς είχε άμεση σύνδεση, που λέει. Και εγώ έχω αρχίσει να πιστεύω μέσα από αυτή την τριετή, τετραετή, ας πούμε, τετραετή πλέον, έρευνα και βουτιά μέσα στο έργο του Μυριβίλη, ότι πράγματι θέλει. Θέλει κάτι να μας περάσει και να μας πει. Και με τη συγκεκριμένη ταινία, εμείς διαλέξαμε το. Εγώ και ένα συνεργάτη μου που δεν είναι εδώ σήμερα, ο Παναγιώτης ο Κλειδαράς, που γράψαμε μαζί το σενάριο, καταλήξαμε σε αυτό το έργο, τον Βασίλη τον Αρβανίτη. Τώρα, ο κινηματογράφος, όπως όλοι πάνω κάτω γνωρίζουμε, είναι ένα πολύ δύσκολο και ακριβό σπορ. Δηλαδή, με το που λες θα πιάσω αυτό το θέμα και όχι κάποιο άλλο, ξέρεις ότι μπλέκεις σε μια πολυετή ιστορία, με πολύ αγώνα και πολύ προσπάθεια να βρεις τη χρηματοδότηση. Και μέσα από μια πολύ πολύπλοκη και μεγάλη διαδικασία να βγει κάτι που να αξίζει τον κόπο, τον χρόνο και το χρήμα που θα μπει μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Οπότε η επιλογή, ας πούμε, το πρώτο που ρωτάει κανείς είναι γιατί μέσα από όλη τη λογοτεχνία
Πες από όλα τα θέματα της φαντασίας σου ή τα ήδη υπάρχοντα θέματα στην Ελλάδα, να διαλέξεις αυτό το έργο. Και αυτό έχει πραγματικά ενδιαφέρον, μάλλον και ο Παππούς αυτό έχει βάλει το χεράκι του, γιατί έγινε μέσα από μία σειρά συμπτώσεων, να το πούμε έτσι. Εγώ έρχομαι από μία οικογένεια κινηματογραφική, θεατρική, με ένα πατέρα ο οποίος ήταν πολύ μέσα στις τέχνες και στα γράμματα. Τον έχασα νωρίς. Και μέσα στην αναζήτησή μου να δω ποια θα είναι η επόμενη δουλειά που θα κάνω, γιατί και η πρώτη μου δουλειά ήταν βασισμένη στην ποίηση του Νίκου του Καβαδία. Είχα ρωτήσει τη θεία μου αν υπήρχε κάτι που ο πατέρας μου θα ήθελε να κάνει, ας πούμε. Γιατί πίστευα πολύ και εγώ και άλλοι άνθρωποι στη διορατικότητά του και στο πνεύμα του. Και μου είχε πει: ναι, είναι αυτό το βιβλίο, το έχει στη βιβλιοθήκη σου, ένα μικρό βιλεράκι, ο Βασίλης Ορβανίτης του Μυριβίλη. Τα λέω, το διαβάζω, προσπαθούσα να σκεφτώ το μυαλό του. Ξέροντάς τον και πώς ήταν σαν άνθρωπο, τι μπορεί να έχει σχέση ο ηρωισμός, το ένα τ' άλλο, τι παίζεται εκεί μέσα. Το αφήνω στην άκρη, το μελετάω και μετά από λίγα χρόνια ένας φίλος μας ψυχίατρος μας λέει επίσης, και που είναι εξάδελφος του συνεργάτη μου, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει αυτό είναι, βρήκα το επόμενο θέμα σας. Ποιο, του λέω, ο Βασίλης Ορβανίτης. Α, τα λέω, κάτι γίνεται εδώ. Το ξαναπαίρνουμε το βιβλίο, το διαβάζουμε μαζί με τον συνεργάτη. Και από εκεί και πέρα αρχίζει μια ιστορία έρευνας και ανάλυσης του βιβλίου από όλες τις πλευρές, με τον ψυχαναλυτή από δίπλα, διότι αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει πάρα πολύ να κάνει και με την ψυχολογία του συγκεκριμένου ήρωα. Σας θυμίζω ότι είναι ένας ήρωας ο οποίος παίρνει την ίδια του τη ζωή στο τέλος. Αυτοκτονεί. Κάτι πολύ ασυνήθιστο. Δεν πεθαίνει για έναν ιερό σκοπό μεγαλύτερο, θέλω να πω, από το δόρυ ή από το του φέκι, τέλος πάντων από το πιστόλι του εχθρού. Αλλά αυτοκτονεί. Είναι σοκαριστικό και περίεργο αυτό, ακόμα και για τα σημερινά μας δεδομένα, κάτι ιδιαίτερο. Οπότε αρχίζει μια μεγάλη έρευνα, μέσα από την οποία καταλήγουμε στην Λέσβο να ερευνήσουμε τον τόπο, να περπατήσουμε τον τόπο του ίδιου του Μυριβίλη και γνωρίζουμε τη Χριστίνα, την εγγονή του. Και εκεί πλέον, ας πούμε, ήταν πολύ συγκριτικό, διότι πιαμε ένα πολύ ωραίο καφέ στη Σικαμιά, που ήταν ο τόπος του Μυριβίλη. Και μάλλον και ο τόπος όπου ο συγκεκριμένος ήρωας, ο Βασίλης Ορβανίτης, έζησε και διαδραματίζεται και η ιστορία. Μας πήγε η Χριστίνα σε ένα μουσείο που έχει ανοίξει εκεί, ένα μικρό πάρα πολύ όμορφο μουσείο, όπου έχει δώσει πάρα πολλά από τα υπάρχοντα, τα αντικείμενα, όλο το γραφείο, ας πούμε. Βλέπουμε ξαφνικά μια φωτογραφία έτσι μικρή που ήταν ο Μυριβίλης με τον Ηλία Καζάν και τον Montgomery Clift. Πάλε με, τι είναι αυτό. Χριστίνα, βέβαια. Ο Ηλίας Καζάν ήθελε να κάνει τον Βασίλη τον Ορβανίτη ταινία. Το 56. Και να πρωταγωνιστήσει, ας πούμε, ο Montgomery Clift. Οπότε θέλω να πω ότι ήρθαν όλα αυτά τα στοιχεία μαζί, λίγο από εδώ, ήταν σαν να μας πήγαινε, πέραν το ότι διαβάζοντας το βιβλίο δεν μπορεί να μη συγκινηθείς και από τη λογοτεχνική αρτιότητα, αλλά και από τις δυναμικές, ας πούμε, τις συγκρούσεις του ήρωα. Είναι μια σύγχρονη τραγωδία αυτό το έργο για μας. Και τώρα, ας πούμε, είμαστε στον τέταρτο χρόνο. Η έρευνα, το γράψιμο, όλα αυτά θέλουμε το χρόνο τους, όπως είπαμε, και ψάχνουμε να βρούμε τον τρόπο να το κάνουμε σινεμά. Εμένα πάντα με προβλημάτιζε, να πω και αυτό και να τελειώσω, ότι πάντα με προβλημάτιζε γιατί οι Έλληνες κινηματογραφιστές δεν πατάμε γερά στη λογοτεχνία και στην ποιήση. Τώρα το λέγαμε και αυτό πριν λίγο, ότι ας πούμε οι Αμερικάνοι, αυτό είναι πια based on best seller, on this book. Δηλαδή, εμείς ενώ έχουμε τέτοιο πλούτο, λίγο το έχουμε στην άκρη. Και όλες οι γενιές των κινηματογραφιστών δεν το έχουμε αξιοποιήσει αυτό την πηγή. Οπότε, ένα θέμα το οποίο δεν γίνεται έτσι από εγκεφαλικά, γίνεται ενστικτόδικα. Να πεις ότι θα πατήσω σε μία πηγή και θα δω πώς η λογοτεχνία, που είναι ένα είδος άρτιο, ας πούμε, όταν και ο συγγραφέας είναι αυτού του βεληνικούς, θα μπορέσει να, με μια καινούργια τελείως γλώσσα που είναι το σινεμά, να γίνει σινεμά. Είναι άλλη γλώσσα. Και είναι μεγάλο το εγχείρημα και θέλει σεβασμό και έχει και δυσκολίες και θέλει και θάρρος. Θέλει και σεβασμό και θάρρος. Τα θέλει όλα μαζί. Και επίσης το άλλο είναι ότι υπάρχει τώρα η ανάγκη, η λογοτεχνία να μπορέσει να επιβιώσει. Γιατί πλέον δεν διαβάζει ο κόσμος, οι νέοι άνθρωποι κυρίως δεν πολύ διαβάζουν, ας πούμε, τόσο. Οπότε με όλα τα μέσα. Είτε είναι εικονογράφηση, είτε είναι θέατρο, είτε είναι σινεμά, είτε είναι, δεν ξέρω, ραδιόφωνο. Έχουμε ακούσει και σε ραδιόφωνο τώρα τελευταία κάποιες από. Μία παρένθεση. Ο Βασίλης Ορβανίτης αυτή την εποχή ετοιμάζεται και σαν κόμικ.
Ναι. Εδώ ο κύριος από πίσω, ο Παναγιώτης, σήκω πάνω να σε δούνε, Παναγιώτη. Είναι καθηγητής, τι? Φιλόλογος. Ναι. Και απλά σε άλλη γλώσσα εγώ πια. Ναι. Σενάριο για... Έχει, ήρθε και μου έφερε ένα σενάριο για να κάνουμε το Βασίλειο Ερμανίδη παράλληλα το μεταξύ με την Ειρήνη. Τυχαία εντελώς, έτσι. Τυχαία. Δεν νομίζω. Όχι. Να γίνει ο Βασίλειος Ερμανίδης κόμικ, graphic novel. Απίστευτο. Και μακάρι να γίνει, ναι. Οπότε αυτό ελπίζουμε και έχουμε μέσα σε αυτό, έχουμε βρει υποστήριξη από ανθρώπους που είναι ευαίσθητοι στο κομμάτι της λογοτεχνίας και του βιβλίου. Έχουμε αρχίσει μέσα από την αναζήτηση για υποστήριξη, τη χρηματοδότηση ουσιαστικά, να βρίσκουμε και βοήθεια από ανθρώπους οι οποίοι αναζητούν ακριβώς πιο μοντέρνα, πιο καινούργια μέσα για να ξαναεπιστρέψει ο κόσμος να ξανανοίξει το βιβλίο. Διότι έχει συμβεί, βλέποντας μια ταινία ή κάτι, ας πούμε, να πει κανείς, αχ, τώρα θα το πάρω από το ράφι και να το διαβάσω. Δηλαδή έτσι και ακόμα και από σύριαλ το 10, ας πούμε, και αυτά, πάρα πολλοί κόσμοι μετά κάθισε και το διάβαζε. Άρα αυτό, ελπίζουμε να πάνε όλα καλά και να... Και να δούμε το Βασίλειο του Ερμανίδη στις αίθουσες. Και όλα τα έργα του Μυριβίλη να ξαναβγαίνουν στον αφρό. Συγγνώμη να συμπληρώσω τώρα που είπατε για τα σύριαλ. Τα σύριαλ βοήθησαν πάρα πολύ τα βιβλία τις δεκαετίες του 80 και του 90. Τα καλά. Το κακό μπορεί να το καταστρέψει ένα βιβλίο, αλλά το καλό βοήθησε πολύ. Ναι. Όμως μετά έπαψαν να υπάρχουν χρήματα και σταμάτησε κι αυτό. Ναι, ναι. Και δουλέψει πολύ στην τηλεόραση. Λίγο πριν την κρίση, πριν το 8, είχαμε ήδη προχωρήσει με τον Τάσο τον Ψαρά, τον σκηνοθέτη, για τη ζωή εν τάφο να το γυρίσουμε σύριαλ για την Ερτένα. Και είχε κάνει τρομερή έρευνα ο άνθρωπος, είχε έρθει τότε, ζούσε και η μαμά μου και ήμασταν στο σπίτι και ακόμα έχω το ντοσιέ με την έρευνα που είχε κάνει από το κουμπί της στολής του Κοστούλα μέχρι τι να πω τώρα, τα χαρακόμματα και πού ήταν το setting για να γυριστεί. Είχε φτάσει σε αυτό το σημείο και μετά βεβαίως πήκαν όλα τα λεφτά, πάει η ΕΡΤ, πάει και το project. Μακάρι και βέβαια οπότε τον βλέπω μου λέει δεν το έχω ξεχάσει. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Δεν ξέρω, θα δούμε. Θα δούμε. Ναι. Ναι. Και επίσης ήθελα να συμπληρώσω ότι το περασμένο χειμώνα με πλησίασε ένας πολύ γνωστός σκηνοθέτης, έτσι, πάρα πολύ γνωστός, ποιοτικός αλλά και εμπορικός, ο οποίος μου πρότεινε να γυρίσει, να κάνει την δασκάλα με τα χρυσά μάτια, θεατρικό για την μεθεπόμενη σεζόν και είμαστε τώρα και σε συζητήσεις με αυτό, για μεγάλο θέατρο, με έτσι casting μεγάλο, παραγωγή δυνατή δηλαδή. Και τώρα θα δούμε και αυτό εάν ευοδοθεί. Και φτάνουμε στον Στρατή, το Πανούριο, ο οποίος τώρα να μας πει τη δική. Πρώτα θα πούμε το... Να αφήσουμε να μιλήσει... Α, εντάξει. Θα μιλήσει πρώτα ο Μιλιβίλης και μετά θα μιλήσει εσείς. Θα σας πω και εγώ να σας απολαύσω. Ήθελα να σας πω ότι αυτό το θεατρικό δρόμενο, έτσι το λέμε, πώς θα το ονομάσω. Θεατρικό γεγονός. Θεατρικό γεγονός, στα νησιά που το περιοδεύσαμε, στη Λέσβο, στη Χίο και στην Λίμνο, επέκτηκε όχι σε θέατρα, αλλά σε αρχαιολογικούς χώρους. Και ήταν κάτι το μαγικό και σε μοναστήρια. Ήταν πραγματικά μια μαγική εμπειρία που ζήσαμε. Η Χριστίνα ήταν βοηθός. Ναι. Λοιπόν, είσαι κουρδισμένη. Κουρδισμένη, ελπίζουμε να μην είναι. Thank you.
Εσύ να ειδονήσει, να πέσει να ειδονήσει. Τη νύχτα, κάτω από τα άστρα για την άνοιξη, στον κάμπο ανάμεσα στα λουλούδια, κάθεται καμιά φορά ο άνθρωπος και στοχάζεται. Σαν την άνεμα θες, όλο αυτό το φουρτούνιασμα της γης και του ουρανού που χουχλακίζει και βράζει από πυκνές μορφές και γραμμές και χρώματα. Λέω, μήπως δεν είναι τίποτα άλλο από μια τεντωμένη προσπάθεια της ζωής να εκφραστεί. Λέω, μήπως παράταξε το φοβερό ποίημα της δημιουργίας μόνο από την αδάμαστη ανάγκη να πει το τραγούδι του. Να ακούσει το ρυθμό της καρδιάς του να αντιχτυπά πλατιά μέσα στην συμφωνική καταιγίδα των άστρων. Έτσι, για να βρει την ανάπαυση της καρδιάς του. Έτσι θα είναι. Γι' αυτό ο Θεός μας περιμένει με αγαλίαση να σκύψουμε, να αφουγκραστούμε το χτυποκάρδι του μέσα σε όλα τα όντα και τα πράγματα της γης και του ουρανού. Είναι κλεισμένη η θεϊκή ουσία μέσα στο κουκούτσι τους. Βρήκανε στάρι στο στάφος των Φαραώ. Το σπήρανε και φύτρωσε. Μια στάλα θεϊκή από τη θεία πυρκαγιά λούφαζε το λοιπόν μέσα σε τούτο το αποξεχασμένο σπυρί. Ένα τυποτένιο σταροκούκουτσο ήταν και περίμενε 3.500 χρόνια το πλήρωμα του χρόνου να σπάσει τη χρυσή βασιά, να ξεμητήσει τις φύτρες, να βυζάξει τον ήλιο και τη γης, να χορτάσει την προαιώνια δίψα του. Αυτή η δίψα που καταλαγιασμένη περιμένει την ώρα της μια αιωνιότητα, είναι ένα ψίχουλο από την ουσία του Θεού. Περπατούμε σαν ίσκι, αδιανή, μέσα στον πύρινον κύκλο που δένουν γύρω μας τα πράγματα και τα θάματα του κόσμου και δεν έχουμε μάτια να τα ειδούμε και αυτιά να τα ακούσουμε. Γι' αυτό ο τεχνίτης, λέω, πρέπει να είναι περίσσια τιμημένος ανάμεσα στους ανθρώπους. Αυτός είναι που μας έφερε μέσα στο πυρό λαβίδι της μετάδοσης τη σπίθα τη χρυσή από τη φλεγόμενη καρδιά του Θεού. Η γεύση της είναι η γεύση της φωτιάς. Η εκστατική του ματιά κοιτάει πίσω από την ύλη. Περνάει πάνω και πέρα από τα κεφάλια, ίσια και σταμάτητη, σαν μια διάμετρο που διαβαίνει μέσα από την καρδιά του κύκλου και τραβάει τολμηρά προς το άπειρο. Γι' αυτό τα μάτια του έχουν την σοφή αθωότητα του παιδιού και τη χαρούμενη αποκοτιά του Αγίου. Ακούει τον παλμό των όντων και των πραγμάτων και χαμογελά. Τα πουλιά, τα δέντρα και τα μέταλλα γρικά τη γλώσσα τους, την απονήρευτη και τα συντυχαίνει. Τραγουδάει ο Θεός και τρέμουν τα σύμπαντα. Αφήστε το τραγούδι του να ψυχαλίσει πάνω στο πρόσωπό σας, να περάσει ως μέσα στις καρδιές, να τις ποτίσει σαν θερινή μπόρα, να ανθίσουν οι γαρουφαλιές. Ακουμπήστε τα μέτωπα στο ζεστό χώμα και αφουγκραστείτε το υψηλό τραγούδι του Θεού. Όπως η μεγάλη ποταμή, έτσι είναι η φωνή του προφήτη. Ροβολάνε από ψηλά, πηδάνε από γκρεμό σε γκρεμό και το τραγούδι τους ποτίζει τις λαγκαδιές και ξεδιψάει τους κάμπους. Κατεβαίνουν αφρισμένοι και αστέρευτοι, χουγιάζουν πολεμικά με τα βροχητά των νερών και κλαίνε με τα ειδονιού τη λαλίτσα. Αφουγκραστείτε το τραγούδι του Θεού και ξαναπείτε το. Και οι άνθρωποι το παίρνουν και το ξαναλένε.
Ρέμπρεντ στα μόνη με το σφυρί, στο Μαρμαρό με το σμιλάρι, το Λέν στη θάλασσα με το κουπί, στο βιολί με το δοξάρι. Ο καθένας με τη φωνή του και με το σκοπό του, ο καθένας και με το λαλούμενό του. Έτσι πάνω από τους λαούς και τις φυλές πάει και έρχεται το τραγούδι μέσα στους αιώνες, σαν τη ρούφνα του πελάγου. Μέσα στη νύχτα έτσι πάει και έρχεται, μέσα στο χάος. Το Λέν στα μόνη με το σφυρί, στο Μαρμαρό με το σμιλάρι, το Λέν στη θάλασσα με το κουπί, στο βιολί με το δοξάρι. Δόξα στο χορό, ο ρυθμός γαργαλάει, τα προσεκτικά μας πέλματα γνέφουμε φιλικά προς όλα τα πλάσματα, γιατί το αναγάλιασμα της αρμονίας τεινάζει τα σπλάχνα μας. Περνούμε χορευτικά μέσα από τη δροσερή χλώη, μεθυσμένη από χαρά και ρυθμό. Είμαστε ιεραστές της γης, λαγωμένοι βαριά από την ορμητική ομορφιά της. Μέσα στη σάρκα μας κρατούμε βαθιά πατημένη την πυρωμένη βούλα της ομορφιάς της. Υψώνουμε τα κορμιά μας δισκοπότηρα ξέχυλα από το καυτό ανάμα της αγάπης. Ο πόθος μας είναι βέλος τεντωμένο στην τεζαρισμένη χορδή του μουσικού δοξαριού. Ορμά και λαϊδιστό, πεινασμένο για το άπειρο, τραγουδά και φεύγει, φεύγει και τραγουδά. Αδέρφια. Εμπρός. Ένα τραγούδι γυρεύουμε. Και πού είναι ο κανονάρχος? Το τραγούδι των τραγουδιών λαχταρούμε. Το τραγούδι της γης που θα μας λυτρώσει. Ένα ποτάμι της χαράς να είναι. Νερό ζωντανό που πάλεται, που πηδά από λιθάρι σε λιθάρι και σπιθίζει. Αρμενίζει ο κόσμος. Μέσα στο γαλάζιο νεθέρα της άνοιξης περπατάνε με τάξη τα κύματα στο πέλαγο και πάνω στο στερέωμα πορεύονται τα θεία σώματα. Η αλυσίδα της αρμονίας δεν σπάει πουθενά το χαλκά της. Όλοι ετούτοι. Η χρυσή σκόνη που αεροπατά και χορεύει ανάμεσα στα άστρα και ανάμεσα στα λουλούδια της ροδακινιάς είναι η γεννητική γύρη του απείρου. Ο γλυκός μπάτης είναι πυκνός από σπέρματα και χλιές μυρωδιές και πνοές της ζωής. Σ' όλα τα σημεία, από όλες τις μεριές, όλες τις στιγμές σκάει το μπουμπούκι της νέας ζωής. Όλες τις ώρες είμαστε οι πρωτόπλαστοι. Στο πρώτο τριανταφυλλί πρωινό κατά μεσής, στο γλυκό ξύπνημα της δημιουργίας. Αδέρφια, στοχαστείτε το δυνατά. Ξαναπείτε το τραγουδιστά, τρεμουλιάζοντας από ευτυχία, ως μέσα στα σπλάχνα σας. Όλες τις ώρες ο Θεός ποδένει το σανδάλι του για το νέο ξεκίνημα. Δόξα στην αιώνια Παρθενιά. Ο Θεός είναι το αιώνιο γλυκοχάραμα, η αιώνια δίψα και η αιώνια Παρθενιά. Η γης γεννιέται και γεννά, η γης τραγουδάει και γυρνά, η γης λουλούδισε και μοσκοβολά μέσα στον ήλιο. Άνοιξε ρόδο προφαντό και τρέμει δροσινό μέσα στη γαλάζια λουλουδιένια του ουρανού. Ποιος θα της δώσει κατάστομα το μεγάλο φιλί? Ποιος θα περάσει κουφωτές τις παλάμες πάνω από τους μαστούς στον λόφο της? Ο τεχνίτης. Αυτός είναι που έδεσε αποφασιστικά τα αντρίκια μπράτσα γύρω στον ατρίγητο κόρφο της. Βύθισε το φλογισμένο πρόσωπο στο στήθος της. Άκουσε τις μυστικές φλόγες να κατεβάζουν το υπόγειο βούλητο. Στη λαχτάρα της καρδιάς του τα αποκρίθηκαν τα όρατα νερά που κυκλοφέρνουν στα λαγούνια των σπλάχνων της. Χουχλακάνε σαν τα ορμητικά αίματα γύρω στην καυτή καρδιά της. Εκεί που φοβράζουν τα λιωμένα μέταλλα χωνεύουν και καίγονται βουβά. Σαλπίζουμε σαν πολεμική ξακρασιά,
Η κραυγή μας πηδάει, χυμάει κατάκορφα προς τον ουρανό, πρωινός κορυδαλός. Ρέα. Ψηλά τις καρδιές. Έρχεται ο τραγουδιστής της αγάπης. Είναι χρυσά τα μαλλιά του από τη γύρη της ζωής, τα σαντάλια του από την ξανθή σκόνη του χορού. Η πεθυμιά του ξεπερνά τον κόρο της ξεφάντωσης, γιατί μέσα στο αγάλιασμα του πόνου έπνιξε το τέρας της λαγνίας. Με την πρώτη ματιά σφραγίζει τη γυναίκα ανάμεσα στις γυναίκες. Βγαίνει με ελαφρό και σίγουρο πόδι προς το μέρος της, γιατί ξέρει πως ήρθε στη ζωή για να τον περιμένει. Ο κόρφος της φουσκώνει από τον πλούτο της προσφοράς. Η ψυχή της είναι ένα ανοιχτό κρίμα, ξεχυλισμένο από το μέλι του ήλιου. Περιμένει τη μέλισσα. Πάνω στο ήμερο πρόσωπό της, ανάμεσα στα σβέλτα φρύδια, ανάφτει το χρυσό αστέρι της αγάπης που φέγγει και οδηγεί. Τα μακριά ψαλεγγιστά μαλλιά της χαμογελούν. Εσύ είσαι η Ραχήλ, της κράζει η καρδιά του. Εσύ, αρμονιαστικιά της ψυχής μου, ο αέρας γύρω σου μυρίζει φρέσκα ρόδα. Ο τόπος που στάθηκες αγάπη φέγγει μέρες και νύχτες από τη λαμπάδα σου. Γύρω στο γαλινό σου μέτωπο γυρίζει με τάξη ουρανό στα στεφάνια των άστρων του. Ραχήλ, άντλησε το ζωντανό νερό από το ιερό πηγάδι. Η δίψα μου εσένα περίμενε να τη χορτάσεις και το θέρος μου εσένα αποζητούσε. Να τριγύσεις τους καρπούς του μέσα στην ποδιά σου. Απλώνει τα χέρια του σαν το παιδί. Απλώνει τα χέρια όπως το αρχοντικό δέντρο απλώνει τα κλαριά του φορτωμένα χρυσόμηλα. Την κοιτάζει με λατρεία, σωπαίνει, γιατί δεν βρίσκει τα θεϊκά λόγια που θα χωρέσουν τόσα μέσα τους, τόσα εξαίσια νοήματα. Περιμένει και χτυπάει η καρδιά του. Τάχα θα γνωρίσει τη φωνή μου, λέει, τάχα θα καταλάβει το μυστικό μου διάνεμα. Και λαχταρά η καρδιά του, γιατί μόνο μαζί της μπορεί να βαστάξει με άφοβη αγαλίαση όλο το βάρος της παγκόσμιας ομορφιάς. Να χωρέσει αυτός μια στάλα νερό, ολάκερο τον ήλιο του Θεού. Σιωπή. Τότε την ώρα, τότε τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Κάτω από τον όρθιο ήλιο, εξών από το πεινασμένο σαΐνι. Ανάμεσα από τα δέντρα, διαβαίνει η σοβαρή φωνή του πελάγου. Ο αγέρας έρχεται αρμυρός στην άκρη της γλώσσας. Πώς μύγει η θάλασσα με τη στεριά, πώς μύγει και πώς παντρεύεται. Είναι ένα μυστήριο τούτη η ιστορία. Και την ξέρουν όλοι οι ψαράδες και οι ξοχάριδες του νησιού. Σαν καψοκεριάσει ο θέρος, πυρώνει ο αστέρης. Συγκέγει το φαρμάκι του και αναγλύφει με τη γλώσσα του τον ήλιο. Η αγάπη μπαίνει μέσα στο κρύο κορμί του. Μεθάει το κακό φίδι, το ξεφωλιάζει και το σέρνει ως κάτω στα κροθαλάσσια. Λαμποκοπούν τα νέα λέπια, σας σφυρίζει και κλώθει και χαμοσέρνεται στα κίτρινα χορτάρια, ως να κατέβει στο γυαλό. Εκεί πάνω, στον πυρωμένο άμμο, ξάφνω, χουχλακίζει το νερό και βγαίνει μέσα από το κύμα να τον ανταμώσει σμέρνα. Το άλλο παρδαλοφίδι. Χυμάει τόπες, τόνα πάνω στάλο, τυλίγονται τόνα γύρω στάλο, δέρνονται σαν καμπουτσιά στον αέρα και στο τέλος φιχταγκαλιάζονται και συνευρίσκονται ερωτικά. Είναι τόσο μανιασμένο και ξεχώριστο το σμίξιμο που λες και δεν είναι πέρα από αυτό παρά ο θάνατος που θα λύσει τον κόμπο. Όμως, σαν τελειώσει το μυστήριο που παντρεύει τη στεριά με το πέλαγο, χαλαρώνει τα αγάλιασμα και ξελύνονται τα στεφάνια της αγάπης. Θαλασσώνει πάλι σμέρνα, σέρνεται και τρυπώνει αργά ο αστρίτης πίσω στην ξερολιθιά του. Η θάλασσα. Σκύβουμε το πρόσωπο στο πρόσωπό της να τη δούμε κατάματα τη γαλανή. Κάλμα, μήτε μια ζάρα, μήτε μια νέγνια. Μήτε ένα σύσκιος από σύγνεφο που διαβαίνει και πάει όλα ακράτα και διάβανα. Διάφανα, έτσι σου έρχεται να ταιριάξεις μια ζουρλή μελωδία ακουσμένη μέσα στα όνειρα.
κάμποσα παλαβά λόγια να τραγουδήσεις το κέφι σου. Ένα σκοπό μερακωμένο, ανουριστικό σαν ένα φύκι που σαλεύεται στα χέρια των κυμάτων. Και τα λόγια να μην έχουν μήτε ρήμες, μήτε νόημα, για να φορέσουν μέσα τους όλο το ρυθμό και όλο το νόημα του βυθού που λυκνίζεται κυματιστά, που χορεύει, που πάει και έρχεται. Να τραγουδήσεις και να πεις... Μέσα στα λαφρό νερό, κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό. Να μιλά, να γελά κι η Χριστίνα να κοιτά, κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό. Γέρνει το μεσημέρι, πήρα το ραβδί και ανέβαινα φαράγγι-φαράγγι το δαφνολάγκαδο. Είναι μια ρεματιά σκοτεινιασμένη από τις βάγες. Ήταν ένα θάμα εκισί, ξετρελαμένη από την αδάμα στην ανάβρα της ζωής. Βγάλανε μιλιούνια τριχερά, κανελιά, ποδαράκια, πιάστηκαν από παντού, σύρθηκαν πάνω στους βράχους και τους σκέπασαν με δροσερούς φραμπαλάδες. Σύρθηκα, σέρποντας, σαν τα γρή, για να περάσω μέσα στο γιατάκι της δερματιάς και οι καυτές απαλάμες ψαχούλευαν ειδονικά την ιδρωμένη ψύχρα πάνω στις γλυμμένες μαρμαρόπετες. Από μια τρύπα πρόβαλε ένα μακρύ κοκκινοπό σκουλίκι. Έβγαινε με υπομονή πολύ ώρα, σαν ξετρύπωσε ολάκερο. Στάθηκε δίγνωμο για μια στιγμή και πασπάτευε δεξιά ζεροά τον αγέρα με την ογρή του μούρη, τυφλό και κουφό. Μια τόπη βάλθηκε να ανεβαίνει με πολύ κόπο προς την καμπούρα του κούτσου. Όλος ο μηχανισμός για το περπάτημά του ήταν ένας μελανός κόμπος που πήγαινε και ερχότανε μέσα στο διάφανο πετσί του, μπρος και πίσω, από το κεφάλι ως την ουρά. Σήκωσα τον μπαστούνι και με μια χτυπιά έκοψα δυο στη μέση τούτη τη ηχαμερή σκουλικαντέρα. Στάθηκε για κάμποσο ζαλισμένη, ασάλευτη. Κατόπιν το μισό μέρος, το μπροστινό, πήρε πάλι τον ανήφορο και ανέβαινε με μόχτο και αγώνα. Ανέβαινε δίχως να γυρίσει να δει και να γνιαστεί για τα ποδέλιπο που άφηνε πίσω. Θεέ μου, δεν είμαι παρά ένα κουκουτσάκι συνάπη πεσμένο από τη φούχτα σου. Δεν είμαι παρά μια στάλα νερό φευγάτη από τον ωκεανό σου. Μια σπίθα που ξεδρόμησε από το καμίνι σου. Ένα μαμουδάκι είμαι, τόσο τυποτένιο, που σβήνει η ζωή του ώσπου να περπατήσει πάνω σε ένα φρέσκο πλατανόφυλλο από τη μια άκρη ως την άλλη. Δοκίμασα, Κύριε, να δοθώ, να μοιραστώ με ένα άλλο πλάσμα σου, να λυτρωθώ από τη μονάδα μου. Ήταν φορές που το πίστεψα, τις στιγμές που η φωτιά της ειδονής έλειωνε σαν το ζεματιστό σίδερο της σάρκα, ανάμεσα σε δυο κορμιά κάτω από το λαχάνιασμα του έρωτα. Με την ίδια φλόγα δόθηκα στο παιδί, στην τέχνη, στο λουλούδι, στο ανθρώπινο κοπάδι, στις εξορμήσεις του πνεύματος και κάθε φορά το μήλο που έκοβα από το δέντρο της ζωής, το μήλο με τα χρυσά και τα κόκκινα χρώματα γινόταν στιφή στάχτη πάνω στο στόμα μου και το στόμα μου στράβωνε πικραμένο από τη γεύση της στάχτης. Τότε κατάλαβα πως όλα τα πλάσματα είναι ολομόναχα και έφρυξα με τούτη την κατάρα να είναι κανένας ολομόναχος μέσα σε αυτή την αστέρευτη πλημμύρα των όντων
η φωνή του να μην είναι δεχτή σε κανένα αυτή, να είναι κλεισμένος μέσα στο σκληρό τσόφλι του, σαν ένα όστρακο στον πάτο του ωκεανού, αυτό με γέμισε πίκρα. Κύριε, με γέμισε θλίψη έως θανάτου. Σου ζήτησα τότες να σηκώσεις το χέρι σου από πάνω μου να μαραθώ σαν το χαμομήλι το πατημένο πριν από την ώρα μου. Γιατί ο καημός μου ήταν αγιάτρευτος από τη γεύση της αλήθειας. Κάθισε τότες και έκλαψα. Έκλαψα σκυφτή πάνω από το βάραθρο που ανοίχτηκε ανάμεσα σε μένα και σε όλα τα άλλα πλάσματά σου. Και αυτά, όλο το ακαταμέτρητο πλήθος τους ήταν μονάδες κλεισμένες μέσα στο παγερό αλώνι της μοναξιάς τους. Όστρακα κλειδωμένα μέσα στο τσόφλι τους στον πάτο ενός ωκεανού. Τότες ήταν που γύρεψα το θάνατο. Και ξαφνικά έγινε φως μέσα μου. Και τότε μόνο είδα και τη δική σου αλήθεια, Κύριε. Σαν είδα πόσο φρικτή ήταν, κατάλαβα γιατί ποτέ δεν θέλησες να την αποκαλύψεις σε κανέναν. Ω, Κύριε, η μοναξιά σου είναι και η δική σου αγωνία. Συμπάθησέ μου την αποκοτιά, Κύριε, συγχώρεσε τις μεγάλες φωνές της πικρής μου θλίψης, γιατί τώρα μονάχα σε είδα μέσα σε όλη τη θλίψη του μαρτυρίου σου, μέσα σε όλη την αγωνία της πίκρας σου. Μα δεν υπάρχει καμιά λύτρωση, καμιά λύση. Γιατί όλα τους είναι παιδιά της μοναξιάς σου, φως εκ φωτός. Ούτε ένας άνθρωπος, ούτε ένα παιδί, ούτε ένα τριαντάφυλλο, ούτε ένα άστρο, ούτε ένα ψαράκι μπορεί να σου κάνει τίποτα. Γιατί όλα είναι σπίθες από τον καημό της πυρκαγιάς σου, Κύριε, φως εκ φωτός. Το μαύρο άπειρο γέμισες από κεράκια και όλα τους είναι αναμένα από τη φοβερή λαμπάδα της μοναξιάς σου. Συμπάθησέ με, Κύριε, γιατί απόψε πολύ έκλαψα για σένα. Από πόσο μακριά ξεκίνησα και ήρθα, από πόσο μακριά. Περίμενα ολομόναχος μέσα στην καρδιά της νύχτας και εσύ δεν ήσουν εκεί. Εσύ δεν ήσουν εκεί. Ούτε κι αλλού πουθενά ήσουν εσύ. Απόμεινα όρθιος μέσα στους ίσκους, τόσο μόνος, σαν μια σβησμένη λαμπάδα. Γιατί ξεκίνησα από τόσο μακριά? Γιατί ήρθα? Γιατί στέκω εδώ, μέσα στην καρδιά της νύχτας ολομόναχος, με τα λουλούδια μου και με τα τραγούδια μου? Ώρα ιερή που σωπαίνουν τα νερά, ώρα ιερή που ζητά να μιλήσει η καρδιά και μπορεί να ανέβει ο λόγος της έως τα πόδια του Θεού. Η καρδιά του ανθρώπου στέλνει κατά τη δύση τον ψαλμό της προσευχής της. Κύριε, Κύριε, σαν θα έλθει το πλήρωμα του χρόνου, σαν θα κατέβει η χρυσή σου νεφέλιο στη γη να βρέξει τη μεγάλη συγχώρεση πάνω σε δίκαιους και άδικους, Κύριε, λυπήσου τις αμαρτίες μου. Μη μου το λογαριάσεις που αγάπησα τη γη περισσότερο από τους ουρανούς. Μη μου το λογαριάσεις που η ψυχή μου είναι βαριά από τη συνείδηση της γης, σαν την πέρδικα που κλωσάει. Κύριε, σε οικετεύω, λυπήσου τις αμαρτίες μου. Μη μου τις συγχωρέσεις, γιατί μέσα στη συγχώρεση είναι η λύθη. Μη σηκώσεις από πάνω μου τη μνήμη τους, γιατί ό,τι μείνει θα είναι η άνανθη στάχτη. Κύριε, σώσε τις αμαρτίες μου. Είναι όλος ο θησαυρός που κέρδισε η ζωή μου. Είναι η αρχοντιά της ψυχής μου. Είναι όλη η χαρά μου και η σοφία μου. Έστυψα μέσα στη φούχτα το αίμα της καρδιάς μου να τις ποτίσω. Μάδισα τις πιο όμορφες πεταλούδες της φαντασίας μου να τις στολίσω με τα φτερά τους. Κύριε, αν τυχόν και έκανα κάτι που στάθηκε αρεστό στα μάτια σου, χάρισέ μου τις αμαρτίες που κέρδισα στη ζωή μου. Δέχομαι το βαρύ τους τίμημα, μακάρι να είναι και η πιο πικρή μου θλίψη, φτάνει να μην τις χάσω, να μην τις ξεχάσω. Είναι τόσο ωραίες, Κύριε, πόσες φορές δοκίμασα να συλλάβω την Άγια Μορφή σου, πάντα σε φαντάστηκα με το γοητευτικό τους πρόσωπο. Σώσε τις αμαρτίες μου από κάθε συγχώρεση, Κύριε. Να μην αλαφρώσεις το δούλο σου από τη βαριά συνείδηση της γης. Κάθε φωνή που υψώνεται στον ουρανό γυρεύει μια αναποκρίση. Κάθε φωνή που υψώνεται στον ουρανό γυρεύει μια αναποκρίση. Κάθε
ένα Θεό. Κάθε προσευχή ψάχνει για ένα Θεό. Η καρδιά του ανθρώπου στέλνει τον ψαλμό της αιωθινής προσευχής της κατά την Ανατολή. Κύριε! Να ο ήλιος που σηκώθηκε πάλι λαμπρός πάνω από τη θάλασσα, Κύριε! Να η μέρα που στάθηκε με ολοάνοιχτες τις ασημένιες φτερούγες πάνω στη γη. Κύριε! Να οι πολιτείες που ξύπνησαν και μιλούν με ήχους υψηλούς από χτυπητό ατσάλι. Κύριε! Άφησε το περιστέρι της πρωινής προσευχής μου να χαμοπετάξει ανάμεσα στα ιερά σου πόδια. Φύλαξε, Κύριε, την ψυχή μου νέα, όλη τούτη την καινούργια μέρα και μην αφήσεις τη σκουριά της συνήθειας να βαραίνει τα φτερά της, να σκευρώσει τα χορευτικά της μέλη. Σώσε, Κύριε, την ψυχή μου από το θάνατο της ομοιομορφίας, Κύριε. Φύλαξε τη μακριά από τη φοβερή ανωνυμία της αγέλης. Είναι μια σπίθα χρυσή. Φευγάτη από την πυρκαγιά σου, Κύριε, άπλωσε το χέρι σου. Βούλωσε με την παλάμη σου την πηγή των ανέμων να μην τη σβήσουν. Κάθε στιγμή ας είναι νέα τα μάτια της, Κύριε. Μάτια νεογέννητα που πρώτα ανοίγουν σε νεογέννητο κόσμο. Κύριε, φύλαξε καθαρά τα μάτια της για να μην πάψει να ξεχωρίζει τα αποτυπώματα από τα αγιά σου δάχτυλα πάνω στον φρέσκο πυλό της δημιουργίας. Κύριε, φύλαξε την ψυχή μου νέα κάθε στιγμή. Ας περιμένει μια καινούργια σου αποκάλυψη. Κάθε στιγμή ας είναι πλούσια από το νέο σου θάμα που έρχεται. Φύλαξε, Κύριε, ανέγγιχτο τον πλούτο της άνοιξής μου. Ευλόγησε τα φύτρα, πασπάτεψε τα μέτρητα κλειστά λουλούδια που αδιάκοπα σκάνε τα ματάκια τους μέσα μου. Προστάτεψε, Κύριε, στοργικά τη σπίθα μου μέσα στην πατρική φούχτα το χεριό σου. Και σαν βουληθείς να την καλέσεις πίσω, φως εκφωτός, σαν προστάξεις τη μικρή φλόγα να γυρίσει πίσω στο καμίνι της θειότητάς σου, καμέ την, Κύριε, να γδυθεί τη σάρκα έτσι χαρούμενα, όπως μια νύφη τον πέπλο του γάμου της. Ας καταλαγιάσουν οι φωτιές, ας μαραθούν οι ξανθές φλόγες, ας ρίξουν τα φτερά τους τα μελτένια. Αγαπημένοι, θα πεθάνουμε. Ένα βράδυ. Και ο νους μας, που αστράφτει από τη ματιά του Θεού, θα σκοτεινιάσει σαν την απονύχτερη εκκλησία. Έτσι θα πεθάνουμε ένα βράδυ. Όταν το φως της ζωής θα χαμηλώνει στον ορίζοντά μας όπως το μάτι της αδιανής λάμπας. Και την ίδια ώρα μιλιούνια νέες ζωές θα ξεκινούν ανυπόμονα από τις καρπισμένες φύτες. Αμέτρητα χεράκια θα ψάχνουνε για να βρουν το γαλάζιο φως, αυτό που θα βασιλεύει αξιμέρωτα μέσα στα πυγμένα μάτια μας. Θα ανάρθει η αφεύγατη ώρα και εμείς πρέπει να κλειδώσουμε δυνατά τα δόντια, να καταπιούμε περήφανοι και πεισματάριδες σε τούτο το μικρό στοχασμό. Θα σταθεί ακίνητο το βλέφαρό μας, όπως το ματόφυλλο των αγαλμάτων. Θα πετάξει ματιά μέσα από τα μαραμένα ματοκλαδά μας, όπως φεύγει μια πεταλούδα μέσα από το μαραμένο άνθος. Και πάλι τα κυκλάμινα θα ξεφυτρώνουν κάτω από τα χοινοποριάτικα χαμόδεντρα. Και πάλι οι κίανοι θα σκάζουν τα μαυιά τους άστρα μέσα στα νηξιάτικα χωράφια. Θα λείπουμε εμείς από την Πρωτομαγιά. Και το τριαντάφυλλο θα ανοίξει ανάμεσα στα λουλούδια, τόσο νέο και τόσο αγνό, όπως την πρώτη μέρα της δημιουργίας που άνθησε μέσα στη φούχτα του Θεού. Σαν πέφτει νύχτα, πάλι το τραγούδι της θάλασσας θα ξεδιπλώνει αργά και μεγαλόπρεπα τις τροφές του. Οι μελαγχολικές οδές των νερών θα έρχονται πάλι από τα απόμακρα του πελάγου καβάλα στα σκοτεινά και αόρατα κύματα. Μα δε θα είμαστε πια στην αμμουδιά της ακρογιαλιάς που τόσες φορές κράτησε ζεστές λακκούβες από τα σώματά μας, από τα κορμιά μας. Και εμείς θα είμαστε πεθαμένοι.
Για πάντα. Ανέλπιδα όλους τους αιώνες των αιώνων. Δεν θα έχουμε μερίδιο στο πανηγύρι της ζωής. Μη δώσω εκείνο το ταπεινό σαλιγκαράκι που λουφάζει τυφλό, βουβό και κουφό στο βυθό του ακίνητου νερού. Οι γυναίκες θα θίζουν πάντα ωραίες. Σα βραδιάζει, θα ανοίγουν νυχτολούλουδα. Τα μεγάλα τους μάτια θα κοιτάζουν ένα γύρο με αγάπη, ποθητές και καλές. Μα σε καμιά στα μάτια μέσα δεν θα καθρεφτήσουμε πια το είδωλο της δικής μας μορφής. Οι μελωδίες μας θα έχουν ξεψυχήσει. Πεθαμένα πουλιά που πάγωσε το θάλπος της ζωής κάτω από το πούπουλό τους. Όμως τα βιολιά της χαράς θα τεντώνουνε πάντα καινούργιες χορδές πάνω στον παλιό καβαλάρι. Οι μηλιές θα γέρνουνε κάθε καλοκαίρι φορτωμένες τους κόκκινους καρπούς και πάνω σε κανένα μήλο δεν θα είναι πατημένη η κοφτερή σφραγίδα από τα δόντια μας. Και όταν τα χείλια μας θα πανιάσουν, ξεθοριασμένα σαν τα μαραμένα ρόδα, αδέρφια, το σίκο της ζωής θα είναι πάλι φουσκωμένο από τριανταφυλλή μέλη. Αγαπημένοι, ας προφτάσουμε καν να τραγουδήσουμε βροντερά όλοι μαζί το υπέρτατο τραγούδι των τραγουδιών, το τραγούδι της γης. Η ψυχή μας ας εξορμήσει σαν ένα βόλι που φεύγει και σφυρίζει, ας αδειάσει σαν μια αναστάσιμη του φεκιά, τραβηγμένη χαροπά στο αδιανό γαλάζιο. Ας φύγει τα ψηλού πάνω στα άγρια φτερά μια ζήτο κραυγής, το τραγούδι της γης. Το τραγούδι της γης γερό πίνει φως ξανθό κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό. Να είναι διαφανό γλαυκό μέσα στα λαφρό νερό κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό. Να μιλά, να γελά και η Χριστίνα να κοιτά κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό. Ένα αυτράπελο να σας πω τώρα. Σε μία από τις βραδιές που είχαμε κάνει στη Μυτιλήνη νομίζω, εκεί που έλεγε ο στρατής, αδέρφια, ψυχείο, θα πεθάνουμε το βράδυ. Ακούγεται μια γιαγιά και λέει, μπορεί να είναι και πρωί, μωρό μου. Ήταν τόσο πολύ, που ξέρεις, μωρό μου, μπορεί να είναι και πρωί. Λοιπόν, το κλείσιμο είναι δικό σου. Θα θυμηθώ ένα περιστατικό. Παίξαμε την παράσταση, μία από τις παραστάσεις ήταν στο μεσαιωνικό χωριό, στα Μεστά της Χίου, στη πλατεία. Όπου δίπλα μας είχε ένα εστιατόριο. Είχε κάτσει μια οικογένεια να φάει. Με τη γιαγιά. Η γιαγιά ήταν εκεί, αυτή ήταν η γιαγιά που το είπε. Δεν φάγανε. Φέραν τα πιάτα. Αλλά δεν μπορούσαν να. Ξέρεις, μείνανε εκεί και μείνανε. Σταμάτησε ο χρόνος και μετά. Επίσης η γιαγιά η ίδια, πρέπει να ήταν η ίδια η γιαγιά, έρχεται στο τέλος και μου λέει, εγώ τους τα λέω μωρό μου, αλλά αυτοί δεν μ' ακούν. Συμφώνησε με όλα αυτά. Αυτοί δεν μ' ακούνε. Διάλογος κανονικός, Κανονικός. Τι γίνεται τώρα. Αυτό εδώ είναι ένα χρυσό κλειδί. Δεν είναι απλό. Δεν είναι απλά ένα βιβλίο. Είναι κάτι παραπάνω. Για να μπορέσω να καταρχάς να αποστηθήσω αυτό το κείμενο, σημαίνει έπρεπε να το κάνω δικό μου.
Έπρεπε δηλαδή να το ξαναγράψω μέσα μου. Γιατί έτσι εδώ είναι η φιλία Σιμίλια ηθοποιός, συνεργάτης. Για να μπορέσεις να μάθεις απ' έξω ένα κείμενο σε εισαγωγικά, για να μπορέσεις να το ερμηνεύσεις, να το αποστηθήσεις, ουσιαστικά γίνεσαι το κείμενο. Αυτό το κείμενο, όταν το πρώτο άνοιξα το 2009, όταν ετοιμάζαμε τα χρωματιστά βιβλία, την παράσταση που βασιζόταν στα διηγήματα, το ανοίγω, διαβάζω το πρώτη σελίδα και το κλείνω. Δεν καταλαβαίνω. Το άφησα. Λέω αυτό, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Το ξανά άνοιξα όταν έψαχνα να δω τι θα γίνει στο φεστιβάλ, στη συνεργασία που είχαμε, που έγινε τελικά το Τραγούδι της Γης, με την Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, στο πλαίσιο του προγράμματος, του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Μνημεία Ζωντανεύων. Το ανοίγω. Διαβάζω στις δύο σελίδες, το κλείνω. Δεν προχωράει. Λέω κάτι συμβαίνει. Δεν μπορώ, δεν το καταλαβαίνω. Όταν ήταν για να πάω να συναντηθώ με τους υπεύθυνους της περιφέρειας, είχα ήδη έτοιμη μία πρόταση. Άλλη. Ίσως το ξέρεις αυτό. Ναι. Και πηγαίνω στο ραντεβού. Και καθώς πηγαίνω, βλέπω σε ένα βιβλιοπωλείο της αγοράς Μυτιλίνης το Τραγούδι της Γης. Το κοιτάζω, με κοιτάζει. Πάει και το αγοράζεις. Αυτό είχα. Το κοιτάζω, με κοιτάζει, πηγαίνω, κάθομαι, στρατή τι θα κάνεις, το Τραγούδι της Γης. Ναι. Αυτό. Ναι, δεν είχα συνέστηση. Δηλαδή ήταν σαν να μιλούσε, δηλαδή πας εκεί να πεις και λες άλλο πράγμα. Ναι. Και λέω έμπλεξα. Ναι, έμπλεξα. Λέω τι θα κάνουμε τώρα με αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει δυνατότητα. Έχουμε αποτύχει. Είχα φωνάξει και τη Λίδα. Λοιπόν. Αρχίζω και λέω, κάτσε τώρα εδώ, λέω, κάτι θέλει, θα το κάνω, δεν γίνεται, έχουμε βάλει την υπογραφή μας, το Τραγούδι της Γης, πήρα και τηλέφωνο τη Χριστίνα, αυτό θα γίνει, τώρα πώς θα το κάνω, δεν γνωρίζω. Θα σας πω, να μην σας κουράσω, γιατί έχει και κάτω τσίπουρο, για να νομίζω ότι μπορούμε να μιλήσουμε και κάτω. Λοιπόν, άλλαξε τρόπο σκέψης. Δημιουργήθηκαν νέες συνάψεις, θα το καταλάβετε αυτό. Δημιουργούνται μέσα από αυτό νέες συνάψεις σκέψεων που δεν τις έχουμε πάρει χαμπάρι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αν ο ορισμός της ποίησης είναι δύο λέξεις που συναντιούνται για πρώτη φορά και δημιουργούν συνάψεις, εδώ αυτό πραγματικά σου δίνει την δυνατότητα ξαφνικά να ανακαλύψεις λεωφόρους μέσα στο μυαλό σου, να συντεριάξεις όλα τα πράγματα της γης και του ουρανού, να ανοίξει ένα κομμάτι της εσωτερικής σου ψυχολογικής χώρας απίστευτο και να αρχίσεις να εξερευνάς αυτήν την εσωτερική σου χώρα σε βαθμό απίστευτο. Είναι, θα μπορούσε να το λέει, να το διαβάζει ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, εκεί που περίμενε τον Χριστό. Σίγουρα θα μπορούσε να τους το διαβάζει. Γρηγορείτε, έρχεται η Βασιλεία των Ουρανών. Το ρήμα γρηγορείτε, με όλη την ευεργετική του επίδραση, έτσι, σε εμάς τους, σε εισαγωγικά τους ξύπνιους ανθρώπους, είναι γρηγορείτε. Ξυπνήστε, χαρείτε τη ζωή, χαρείτε την ομορφιά. Αυτό εγώ κατάλαβα. Και άρχισε σιγά σιγά να μπαίνω μέσα σε αυτό το κομμάτι. Άλλαξε ο τρόπος, άλλαξαν οι σκέψεις μου. Θα έλεγε κανένας ότι μετανόησα. Mm. Αλλά όχι με τη μετάνοια να μετανοήσω για τα πράγματα που έκανα, αλλά ξαφνικά σαν να... βγήκε ένας μετανούς, ένας πέρανούς, που άρχισα να καταλαβαίνω κάποια άλλα πράγματα. Οι συνδέσεις που κάνει, οι λέξεις, τα νοήματα, είναι απίστευτα. Και αυτό ήθελα να πω, κάναμε ένα μεγάλο ταξίδι, παίξαμε στο μοναστήρι της Μονής Λιμόνος, όπου ήταν ο μοναχός εκεί, ήταν παπάδες, ήταν το κοινό, ήταν έξι παγόνια, που ακούγανε και αυτά το Τραγούδι της Γης, συμμετείχανε και αυτά, από πάνω φωνάζανε. Παίξαμε στις Θερμές, στη Λίμνο, παίξαμε... Είμαι από εκεί, γι' αυτό το άκουσα. Λοιπόν, παίξαμε στο παλιό μετόχι της Μετρόπολης. Εκεί μέσα. Η Λίδα καθόταν πάνω στο πηγάδι.
Τι ωραία που θα ήταν αυτό εκεί. Ήταν όνειρο. Αυτό ήταν όνειρο. Αυτή θυμάμαι σαν. Ήταν η πρώτη μας παράσταση. Μου ζήτησαν να το ξαναπαίξουμε φέτος. Αχ, δεν το κάνουμε. Ναι. Μα ζήτησαν να το ξαναπαίξουμε. Εκεί μας φέρανε μετά τα σχέσια. Ναι, εγώ πρέπει να πει αυτό. Κοινό κάτω κρασιά, τυριά, είχαμε φύγει με. Εντάξει. Λίμνο στο παλιό Μετόχι, στη Λέσβο παίξαμε στον πύργο της Βασίλισσας στο κάστρο. Στο κάστρο. Πάνω στο κάστρο. Παίξαμε στο Ναό των Μέσων, που βρίσκεται στο κέντρο του νησιού. Είναι ο Ναός της Άρτεμις, στον και αρχαιολογικό της, χώρο. Πηγές. Δίπλα. Η παράσταση αυτή βρίσκεται στο YouTube, μπορείτε να τη δείτε. Επίσης, παίξαμε στις θερμές πηγές του Πολυχνήτου. Εκεί που σκάει, βγαίνει το νερό από το ηφαίστειο, το θιάθι, και παίξαμε ο προφήτης σε εισαγωγικά. Ο προφήτης με τη μαγκούρα του ήταν γύρω μέσα στις πηγές, εκεί που έβγαινε το θιάθι. Παίξαμε στο αρχοντικό στοιχείο, στον κάμπο, στο, πώς το λέμε, στο σίτρους αρχοντικό, δίπλα πάλι εκεί στα νερά, Μέσα στη φύση, γενικά. Λειτουργήσε σε όλες τις ηλικίες, δηλαδή ήταν και παιδιά και γέροι και όλοι. Και το παίξαμε στη Γενάδιο. Στη Γενάδιο Βιβλιοθήκη, παίχθηκε τον Νοέμβριο-Οκτώβριο του 2014 και ελπίζουμε τώρα το καλοκαίρι. Και στο Βρυσάκι. Προσκαλέστε μας στη Λίμνο, ερχόμαστε. και στο Βρυσάκι 15 παραστάσεις, ένα μήνα που κάναμε παραστάσεις εκεί. Σωστά. Εκεί είχε έρθει, είχες καλέσει κάποιον από την Ιερά Μητρόπολη. Ποιον είχες καλέσει. Εκεί τελειώνω. Ήρθε ένας φίλος ιερέας και λέει... Ο οποίος μου είπε εμένα, μου λέει, κορίτσι μου τι να σου πω, το πρωί λειτουργήσα εγώ, τώρα λειτουργήσε ο παππούς σου. Το τι έχω ακούσει, ναι, με αυτό το τραγούδι τη Γύφη, είπαμε με τη Λίδα και το Στρατή να πάρουμε να τα καταγράψουμε όλα αυτά. Γιατί πραγματικά αυτά που, πώς θα βγούμε ξανά πίσω στη γη. Λοιπόν, όμως εδώ αφήσαμε και τη Λίδα απ' έξω. Ναι, η Λίδα ναι, μπλέχτηκε σε αυτή την ιστορία και πρέπει να μας αφηγηθεί και αυτή λίγο την ιστορία της. Πολύ, γιατί είναι... Μπορεί να κουράσει. τώρα δεν ξέρω, δεν είμαι καλή στα λόγια. Εγώ σίγουρα με αυτό... Νιώθω ότι μου ήρθε ένα μεγάλο δώρο και με αυτό που βίωσα και με αυτό το κείμενο. Και επειδή μου ήρθε σε μια πολύ δύσκολη προσωπική κατάσταση, ένιωσα ότι κάποιος ήταν σαν να μου άπλωνε το χέρι και είναι αυτό που λέει σαν να μου έπει η ζωή να είναι μπροστά. Δηλαδή για μένα ήταν ένα... Καθόλου τυχαία δεν ήρθε και εμένα στη ζωή μου. Όταν με πήρε ο Στρατής και διάβασα το κείμενο, συγκλονίστηκα, συγκινήθηκα και σε κάθε παράσταση νιώθω την ίδια, δηλαδή ανατριχιάζω και κάθε φορά παρατηρώ ένα άλλο κομμάτι του κειμένου. Αυτό είναι μαγικό. Το έχουμε κάνει πόσες πρόβες, το έχουμε παίξει πόσες παραστάσεις. Και κάθε φορά για μένα έχει ένα άλλο κομμάτι που με συγκινεί πολύ βαθιά. Ναι, ευγνωμοσύνη νιώθω γι' αυτό και για τη Χριστίνα και το Στρατή που βρέθηκε. Τα τραγούδια και η μουσική γράφτηκαν μέσα στις πρόβες. Είναι λόγια του Στράτη Μυριβίλη. Καλά, μην ξαναπείς ότι δεν είσαι καλή στα λόγια. Λοιπόν, και τελειώνω με αυτό που μου αφηγήθηκε η Χριστίνα, που είπε ο παππούς της. Στάθηκε πιστός στη ζωή έως στην τελευταία του πνοή. Ναι, τον ρωτήσανε κάποτε τι θα ήθελε Στράτη να γράψει πάνω στην πλάκα συνταφόπετρά σου και είπε θα ήθελα να γραφτεί, στάθηκε πιστός στη ζωή μέχρι την τελευταία της πνοή, της ζωής. Της ζωής την πνοή. Ναι, ήταν αυτό το κείμενο γράφτηκε μέσα σε 7-8 χρόνια. Σε μικρά μπλοκάκια, υπάρχει στο αρχείο στη Γενάδιο και φαίνεται ότι το έγραφε στη φύση. Το είδα, τα γιατί είδαμε. Δεν ήταν σε χαρτί, γραφομηχανή, σε μπλοκάκια. Σε μπλοκάκια τόσο μικρά, κυρία στη φύση. Χριστίνα, ναι. Είναι προσκύνημα για μας, τους νέους ποιητές, το έργο του παππού σας. Αυτό είναι που έλεγα στην αρχή που είχα συγκινηθεί και δεν μπορούσα να αρθώσω και τις λέξεις μου. Πραγματικά αυτό είναι που με κάνει να είμαι ευγνώμων που γεννήθηκα μέσα σε αυτήν την οικογένεια, που τον έζησα αυτόν τον είναι άνθρωπο. Προσκύνημα για μας. Και αυτό είναι που με συγκινεί κάθε φορά που το 2017 βρισκόμαστε εδώ αυτοί οι άνθρωποι και μιλάμε και κοινωνούμε τα λόγια και την ψυχή αυτού του ανθρώπου. Αυτό για μένα είναι μεγάλη κληρονομιά και μεγάλη έτσι, ευλογία.
είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η δύναμη του βιβλίου, έτσι. Αυτό γράφτηκε το... Πότε γράφτηκε αυτό, το 43... Ήταν 40 χρονών το έγραψε. Άρα το 1892 που γεννήθηκε. Το 35, κάπου εκεί, πριν τον πόλεμο. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Πιούμε ένα τσίπορο κάτω. Βέβαια, εννοείται. Και να μιλήσουμε όποιος είναι. Θέλει, και να μιλήσουμε ένα... Να ανοίξουμε και την πόρτα να δροσιστούμε. Μπράβο. Ναι.